Μέρα 11. Σοκολατάκι. Άντε να βγει αυτό. Δύσκολη δουλειά σήμερα. Ναι. Μπράβο, για να δοκιμάσουμε. Οκ. Καλό. Τα βάλα. Μπράβο, άντε. Εγώ. Για να βρούμε και το 11. Πάρ' το. Για γυρνά το να δούμε. Τι έκανες, βρε. Α, τι έχει. Τι είναι αυτό. Είναι παιδικά. Για να καθαρίσουμε τα δόντια και αυτό ξέρετε τι είναι. Είναι με βεντούζα που το βάζει στον τοίχο. Για να μετράμε πόση ώρα θα πλένουμε τα δόντια. Κλεψίδρα.